Όνος απορροής. Πόσο είναι? 500 ml. Και τι κάνεις? Θα ρίξω στο χώμα νερό. Ωραία. Όλο. Ξαναγεμίζουμε. Βάλει και αυτό. 550. Και άλλο νεράκι έχουμε. Τότε θα βάλουμε και εδώ 500 ml. Έτσι, Στέλιο, από πάνω. Ρίξ' το. Ρίξ' το στη μέση. Αν φοβάσαι. Ωραία. Περιμένουμε για πόσο μας λέει το πείραμα? Για 2 λεπτά. Άρα θα βάλω το νερό μέσα στον μπολ για να δούμε τι χρώμα έχει. Και πόσο είναι? Το χρώμα του ποιο είναι? Πώς είναι το χρώμα του? Είναι προσκίτρινο. Έχει μέσα... Και μέσα έχει σωματίδια. Μπράβο, σωματίδια από χώμα. Πόσα ml είναι? 300. Το χρώμα του είναι διαφανές, δεν έχει κανένα σωματίδιο χώματος και είναι καθαρό. Και πολύ λίγο. Και πολύ λίγο. Νερό και σε μία γλάστρα με ένα μικρό φυτό. Περιμένουμε 2 λεπτά. Ακόμα και αυτό το μικρό φυτό μπόρεσε να συγκρατήσει περισσότερο νερό και πιο καθαρό.